Επιστήμονες ανακάλυψαν ένα άτομο που θα έπρεπε να έχει παρουσιάσει συμπτώματα Αλτσχάιμερ στις αρχές της δεκαετίας του 40, αλλά δεν συνέβη. Μια άλλη περίπτωση που εντοπίστηκε πριν από αρκετά χρόνια συσχετίστηκε με μια γενετική μετάλλαξη που πιστεύεται ότι έπαιξε ρόλο στην καθυστέρηση των συμπτωμάτων Αλτσχάιμερ. Ο Κολομβιανός ασθενής, που κανονικά θα έπρεπε να είχε λάβει μια διάγνωση από πιο νεαρή ηλικία, συνέχισε να εργάζεται μέχρι που συνταξιοδοτήθηκε στις αρχές της δεκαετίας του 60 και μόνο τότε, στα 67 του χρόνια, παρουσίασε τα πρώτα σημάδια γνωστικής έκπτωσης. Με βάση τις αρρώσεις εγκεφάλου, ανακαλύφθηκε ότι ο εγκέφαλός του είχε ατροφήσει και περιλάμβανε τα κλασικά μοριακά χαρακτηριστικά της νόσου. Ωστόσο, ο άντρας είχε αντισταθεί κατά κάποιο τρόπο στη νόσο του Αλτσχάιμερ πολύ περισσότερο από ό,τι θα περίμενε κανείς. Όπως προέκυψε, ο άντρας είχε μια σπάνια παραλλαγή σε ένα γονίδιο που ρυθμίζει την παραγωγή της πρωτεΐνης Reelin. Αυτή η παραλλαγή φάνηκε να τον προστατεύει από τη νόσο του Αλτσχάιμερ για περισσότερο από 2 δεκαετίες, πέραν από τη γενετική παραλλαγή που οδήγησε στη διάγνωσή του. Στο εγκεφαλικό τμήμα, που είναι υπεύθυνο για τη μνήμη και την πλοήγηση, ο άντρας είχε πολύ χαμηλά επίπεδα TAF. Φαίνεται ότι ο άνθρωπος είχε την τύχη να κληρονομήσει μία πρωτεΐνη προστασίας που απέτρεψε την νόσο του Αλτσχάιμερ σε μια σημαντική περιοχή του εγκεφάλου. Αν και λίγα είναι γνωστά επί του παρόντος για το ρόλο του Reelin στη νόσο του Αλτσχάιμερ, πειράματα σε ζώα έδειξαν ότι η μεταλλαγμένη μορφή της πρωτεΐνης σταμάτησε επίσης τις πρωτεΐνες TAF να δένονται γύρω από τους νευρώνες στον εγκέφαλο ποντικών. Οι ερευνητές ελπίζουν ότι μπορούν να βρουν έναν τρόπο να ενισχύσουν την ανθεκτικότητα σε όλες τις μορφές της νόσου του Αλτσχάιμερ, όχι μόνο σε αυτούς που έχουν κληρονομήσει την προστατευτική παραλλαγή της. Μελετώντας πώς το Reelin αλληλεπιδρά με τις πρωτεΐνες του Αλτσχάιμερ και προστατεύει τους νευρώνες στους συμπλέκτες τους, ίσως η θεραπεία να είναι κοντά.